Κόστος της λάθος πρόσληψης. Γεια σας παιδιά, καθόμουν τις προάλλες με κάτι φίλους και συζητούσαμε πόσο πραγματικά στοιχίζει σε μια επιχείρηση όταν ο εργοδότης προσλάβει το λάθος άτομο. Και πραγματικά όταν αναλύσεις το πόσο στοιχίζει μια λάθος πρόσληψη, σχεδόν τρελαίνεσαι. Ένα, σου στοιχίζει φυσικά το opportunity cost, διότι προσλαμβάνεις κάποιον ο οποίος είναι λάθος για τη θέση. Άρα στερείς τη θέση κάποιου άλλου, ίσως πιο ικανού. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κόστος για μένα. Νούμερο 2. Προσλαμβάνεις κάποιον το οποίο θα απολύσει, άρα δεν σου κάνει καλά τη δουλειά. Συνήθως στα διάφορα επάγγελματα, αυτός ο κάποιος όταν κάνει τη δουλειά την κάνει λάθος. Άρα, δεύτερον, η δουλειά σου δεν γίνεται. Τρίτον, κάποιος άλλος από την ομάδα πρέπει να διορθώσει τα λάθη αυτού που έφυγε. Ή αυτά που έχει κάνει πρέπει να διορθωθούν. Άρα, που ήμασταν πούποτε, διορθώνουμε τα λάθη ακόμα. Τέταρτο, δεν έχει γίνει η δουλειά μας. Τα λάθη διορθωθήκαν, πέρασε καιρός, αλλά η δουλειά πραγματική που έπρεπε να γίνει δεν έχει γίνει. Διότι το άτομο δεν έκανε αυτά που έπρεπε να κάνει. Όχι μόνο έκανε λάθη, αλλά δημιούργησε και θέματα και ζημιές αλλού. Πέμπτο, ο μισθός. Πληρώσαμε μισθούς άδικα. Πληρώνουμε κάποιον για κάποιους μήνες, δεν παράγει τίποτε. Καθαρό κόστος στην εταιρεία. Έκτον, ψυχολογία και κουλτούρα. Μπορεί αυτόν το άτομο να είναι, αν ο εργοδότης τον έχει αρκετόν καιρό στην εταιρεία, να του επηρεάσει αρνητικά την κουλτούρα της εταιρείας. Απλά και μόνο επειδή είναι το λάθος άτομο. Έβδομον, ο διευθυντής ή ο τμήματάρχης ή ο ιδιοκτήτης θα τρελαθεί με το να έχει έναν άτομο που δεν του κάνει στη δουλειά και του κάνει λάθη. Άρα, ο ιδιοκτήτης ή ο τμήματάρχης θα είναι γεμάτος νεύρα και frustration, διότι η ομάδα του δεν είναι καλή, έχει λάθος άτομα στην ομάδα του και αυτόν επηρεάζει πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη, τις πωλήσεις και τις υπόλοιπες υπηρεσίες. Σκεφτείτε, παιδιά, πόσα λάθος πράγματα μπορούν να πάνε με μία λάθος πρόσληψη. Πάμε παρακάτω. 8. Το έχω και σημειωμένο, μπας και μου φύγει κάτι. Είναι ότι δεν έχει γίνει η δουλειά μας. Δηλαδή, πού ήμασταν, πού πότε. Μπορεί να περάσαν 3 μήνες, 4 μήνες και είσαι εκεί που ήσουν λάθος. Περάσαν 4 μήνες, για παράδειγμα, και τον απολύσετε αυτόν τον άτομο. Και θα ξοδέψετε ακόμα 3 ή 4 ή 5 μήνες να βρείτε κάποιον άλλον άτομο. Plus άλλη εκπαίδευση από την υπόλοιπη ομάδα και ούτω καθεξής. Αντιλαμβάνεστε ότι όχι μόνο είστε εκεί που ξεκινήσετε, αλλά είσαστε και πλοί, διότι ο κόσμος σας trainάρει αυτόν το άτομο, αυτήν τη λάθος πρόσληψη, την εκπαίδευσε, έφυγε, τώρα ξανά το HR μας, το άτομο που ασχολείται με το προσωπικό, πρέπει να βάλει αγγελίες, πρέπει να πληρώσουμε για αγγελίες, πρέπει να περιμένουμε 2-3 μήνες, να βρούμε το άτομο, να το ξαναεκπαιδεύσουμε και να κάνουμε το σταυρό μας ότι είναι καλό και δεν θα μας φύγει. Σκεφτείτε δηλαδή πόσα resources εξαντλούνται και θα έλεγα σε απόψη χρόνου μήνυμου 6 με 12 μήνες εύκολα διαγράφονται διότι δεν κάναμε τίποτε, απλά και μόνο επειδή έχουμε προσλάβει ένα λάθος άτομο στην ομάδα μας. Θέλετε και άλλους λόγους, μπορώ να καθίσω εδώ και να σας πω επιπλέον λόγους, αλλά με αυτό το βίντεο ελπίζω να αντιληφθείτε πόσο σημαντικό είναι να απολύγετε πολύ γρήγορα αυτούς που δεν σας κάνουν τη δουλειά και να είστε πολύ προσεκτικοί σε αυτούς που προσλαμβάνετε, διότι όχι μόνο ξοδεύετε κόστος που είναι το λιγότερο σε αυτή την περίπτωση, αλλά σας παίρνει πίσω 6 με 12 μήνες το ελάχιστο. Μπορεί να σας διαλύσει κάποια την κουλτούρα του προσωπικού και φυσικά οι συναδέρφοι αυτού του ατόμου, οι οποίοι θα τραβήσουν το κουπί αυτού του ατόμου καθώς δεν έκανε τη δουλειά και πρέπει να διορθώσουν τα λάθη του και να κάνουν τη δουλειά του και να κάνουν και τη δουλειά τους χωρίς να πληρωθούν έξτρα και ούτω καθεξής. Είναι πάρα πολλά τα θέματα, άρα σας παρακαλώ να είστε πολύ προσεκτικοί όταν προσλαμβάνετε κόσμο, διότι το κόστος είναι τεράστιο. Πρώτον, όπως έχω πει, σε χρόνο. Δεύτερον, στη ψυχολογία και σε όλη την ομάδα, στην κουλτούρα και σε πιο λίγο βαθμό είναι το οικονομικό κόστος που φυσικά θα το πληρώσετε άδικα για μια δουλειά που δεν έκανε και θα ξαναπληρωθούν όλη η ομάδα. Και μπορεί να έχετε επίσης και μη ευχαριστημένους πελάτες, έτσι. Δηλαδή, αφού δεν έκανε τη δουλειά, αυτού που έκανε τη δουλειά δεν θα είναι ευχαριστημένος. Άρα μπορεί να χάσετε και πελάτες. Μπορώ να μιλώ για αυτό το θέμα για ώρες. Άρα,
λάβετε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη ποιους προσλαμβάνετε στην εταιρεία σας, να έχετε ένα σωστό τρόπο αξιολόγησης. Take your time, don't rush και φυσικά fire fast. Περισσότερες πληροφορίες cyprusaccountants.com.cy. Αν θέλετε να σας βοηθήσουμε με οποιοδήποτε θέμα προσωπικού, προσλήψεων ή επιχειρηματικών συμβουλών, είναι αυτό που κάνουμε εδώ και 20-25 χρόνια. Στείλτε μας ένα email στο enquiries@cyprusaccountants.com.cy και μεγάλη μου χαρά θα σας εξυπηρετήσουμε.